Πατουσάκηδες όλου του κόσμου, ενωθείτε. Αυτό από κάποιον έπεσε. Δεν έπεσε από αυτούς. Πού πήγανε? Δες τώρα πως με βρίζει τριανταφυλλιά. Καλημέρα τριανταφυλλίτσα! Ξεκινάμε! Πάμε! Άντε, πάμε. Άντε. Μόλις παρκάραμε εδώ, μας έβαλε αυτός εδώ ο κυριούλης να παρκάρουμε εδώ. Μας πήρε 3 ευρώ, είπε, για να παρκάρετε για 2 ώρες. Δεν ξέρω αν είναι normal αυτό. Δεν πειράζει, πλάκα είχε. Να σου πω κάτι. Εμένα μου αρέσει η δουλειά του. Σ' αρέσει? Αν έρχεται από μόνος του, κάθεται, βλέπει που να παρκάρουν και κερδίζει λεφτά. Άντε, γεια. Και όχι απλά λεφτά. Το 3 ευρώ το πήρε σε εμάς μέσα σε μισό λεπτό. Οπότε. Ναι, μια χαρά. Ναι. Όχι, πολύ καλό. Μέσα σε μια μέρα σκέψου πόσα 3 ευρώ μπορεί να πάρει. Για να σε δω τώρα, τριανταφυλλιά. Αυτός ο ποταμός πώς λέγεται? Ο αξιός είναι. Ποιος αξιός, ο ποινιός είναι? Ο αξιός είναι. Να το. Το γράφει εδώ. Εννοείται. Αξιός ποταμός, όντως Ναι, τώρα. τι Οκ. ψέματα νόμιζα ότι σου έλεγα. Νόμιζα ότι τρολάρεις. Ήμουν σίγουρη ότι θα με ρωτήσει. Όπα. Γιατί το διαβάζαμε, αλλά δεν είχα καταλάβει τι συμβαίνει. Τώρα το νιώθω, τώρα το βιώνω. Μισό λεπτό. Έχουμε αυτόν τον κυριούλη, ο οποίος, αν δούμε σε σχέση με τον κόσμο που περνάει από κάτω, μπορούμε να καταλάβουμε πόσο μεγάλος είναι. Αυτό κι αν είναι τεράστιο. Δηλαδή είναι γιγάντιο. Πώς να δώσουμε σε κάποιον να καταλάβει το μέγεθος του αγάλματος? Θα πάω από κάτω. Το 2010 η τότε κυβέρνηση έβαλε μπρος το project Σκόπια 2014, το οποίο είχε σαν στόχο την αναμόρφωση του χώρου και χτίσανε τεράστια αγάλματα, όπως αυτό που βλέπουμε τώρα μπροστά μας. Κάτι το οποίο πόλωσε τον κόσμο, διότι αντιμετώπιζε αρκετά οικονομικά προβλήματα ο κόσμος εκείνη την περίοδο. Εγώ θα πω το εξής. Αφενός είναι εντυπωσιακό και επιβλητικό, γιατί είναι τεράστιο. Δεν μπορεί να σου περάσει παρατήρητο αυτό το πράγμα, δεν μπορεί να το ξεχάσεις. Από την άλλη όμως, αν το καλοσκεφτείς, στήστηκε ας πούμε με όλα τα σύγχρονα μέσα. Οπότε δεν ξέρω γιατί θα έπρεπε να μας εντυπωσιάζει τόσο πολύ. Τι ωραία που είσαι με τα συντριβάνια πίσω. Κάτσε να σου κάνω εδώ ένα πλάνο βιντεοκλίπ. Περίμενε. Πω. Λοιπόν, ας κάνουμε μια υπόθεση ότι από εδώ μεριά είναι ας πούμε η σύγχρονη μεριά της πόλης και ότι αφού θα περάσουμε το γεφυράκι απέναντι από τον ποταμό θα είναι η παλιά πόλη. Τώρα, όλα αυτά τα πάρα πολλά αγάλματα έχουν οδηγήσει μέρος του κόσμου να χαρακτηρίσει τα Σκόπια ως την Disneyland των Βαλκανίων. Βέβαια, ο καθένας όπως το δει και από ό,τι βλέπω, δεν ξέρω τώρα αν όλος αυτός ο κόσμος που περπατάει πάνω στο γεφυράκι, αν είναι τουρίστες ή αν είναι ντόπιοι, αλλά είναι πάρα πολλοί ο κόσμος. Οπότε, αν όλοι αυτοί είναι τουρίστες, μάλλον έχει τουρισμό η περιοχή, έτσι, όχι αστεία, γιατί μιλάμε για πολύ κόσμο. Αυτή η περατζάδα που βλέπουμε μπροστά μας δεν έχει σταματήσει εδώ και πολλή ώρα που τη βλέπουμε από μακριά. Κινείται πάρα πολλοί κόσμος. Λοιπόν, τριανταφυλλιά, The Olympians. Θες να μας πεις λίγο τι είναι? Το συντριβάνι αυτό είναι γνωστό ως μητέρες της Μακεδονίας. Είναι στην ουσία γυναίκες με παιδιά σε διαφορετικές στιγμές, μητρότητα, φροντίδα, καθημερινότητα. Είναι καθιστές μορφές και πιο ήρεμες σε σχέση με τα πολεμικά αγάλματα που βλέπουμε δεξιά και αριστερά. Είναι impressive, δεν μπορείς να πεις? Είναι πολύ impressive. Εμείς έτσι το λέμε. Πατουσάκηδες όλου του κόσμου, ενωθείτε. Τώρα από εδώ και πέρα ο κόσμος που βλέπουμε σίγουρα οι περισσότεροι από αυτούς είναι τουρίστες, καθώς είμαστε στο Old Town. Μπουλούκια κόσμου, αυτό έχω να πω. Λοιπόν, στο μέρος με τα τεράστια αγάλματα δεν θα μπορούσες να μην δεις τεράστια παγωτά. Είναι huge. Είναι huge. Αυτό από ποιον έπεσε ρε παιδιά? Αυτό από κάποιον έπεσε. Δεν έπεσε από αυτούς. Πού πήγανε? Τους έχασα. Ποιους? Τους έπεσε αυτό το πορτοφολάκι, αλλά Από ποιους? τους έβλεπα και μετά τους έχασα. Άστο εδώ, άστο κάπου. Αφού τους έχασα, ας το αφήσουμε στο τραπεζάκι. Τι να πω. Θες λοκμάδες? Ναι. Αχ, κοίτα τι ωραία που είναι εδώ πάνω. Ρε εσύ. Αχ, είναι υπέροχο αυτό, μ' άρεσε. Για πάμε εκεί πάνω λίγο να ανηφορήσουμε. Εδώ έχει φαγητά. Ναι, βρε, θα φάμε. Κάνε λίγο υπομονή να δούμε το μέρος. Α. Πινάλα. Εγώ ψηφίζω positive. I like. Ναι, είναι όμορφα. Εδώ έχει καφέ. Melody, ναι.
Ναι. Ένας Τούρκος στο Παρίσι λέει το τραγούδι, αλλά αυτός είναι ένας Τούρκος στα Σκόπια. Είναι πολύ μεγάλο. Έχει και συνέχεια το πράγμα. Τριανταφυλλιά. Έχεις ακούσει που λένε 2 δρόμους έχει ζωή? Είναι ένα πολύ μεγάλο ψέμα, γιατί εμείς έχουμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε 4 αυτή τη στιγμή. Η τριανταφυλλιά ήδη επέλεξε, δίνει πόνο. Μας οδηγεί στα ενδότερα. Traditional στολές εδώ πέρα. Κούκλες. Και κούκλες ζωγραφιστές. Έχει κόσμο, έχει μαγαζιά. Το γοριλάκο. Έχει υπέροχη θερμοκρασία. Έχει χρυσαφένιους γορίλες. Τι άλλο να ζητήσει κανείς? Τι είναι τούτο? Καφέ. Καφέ είναι αυτό? Ναι. Για να το δούμε ιδιαίτερο. Πολύ λουλουδικό. Ανεβήκαμε και βγήκαμε σε άλλο δρόμο, που πάνω στο δρόμο, μέσα στο δρόμο, έχουν φτιάξει αυτό το καφέ. Ελπίζω ότι εκεί στη στροφή θα είναι και το τέλος. Γιατί αν έχει κι άλλο, εντάξει, τότε θα είναι πραγματικά τεράστια η παλιά πόλη. Εννοείται πως έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο, λες? Εννοείται. Πάντως ο ζωγραφισμένος τοίχος είναι κάτι το οποίο το συναντάμε πολύ εδώ πέρα. Ζωγραφιές, γκράφιτι, ζωγραφιές, γκράφιτι. Θα πάρουμε βάφλα. Είναι παράκληση ή είναι διαταγή, για να ξέρω? Είναι διαταγή. Δεν σε βλέπω να γίνεσαι επιθετική. Όρμηξε. Απέτησε από την κοπέλα να σου φέρει τη βάφλα σου τώρα. Χτύπα το καμπανάκι. Μη. Καλέ. Hi. Τα τόσα μαγαζιά που έχει εδώ η παλιά πόλη, διάλεξες να φάμε βάφλα? Ναι. Είσαι ανώμαλο, παιδάκι μου. Και μετά θα φάμε και παγωτό. Κοίταξε τώρα, σύμφωνα με το πρόγραμμα έχουμε άλλα 45 λεπτά στην παλιά πόλη. Οπότε τρώμε τη βάφλα, έχουμε άλλα 45 λεπτά για να τα περάσουμε στην τουαλέτα και μετά φεύγουμε. Μια χαρά. Δεν τον έχει δει το πιτσιρίκι, βάφει τα χείλια του και δεν τον έχει δει το μάστρο ότι είναι μέσα. Μεγάλη ουρά εδώ, γιατί καπνούς βλέπω. Τι γίνεται εκεί μέσα, λουκάνικα, όχι, τι είναι, για να δούμε. Τι είναι άραγε εδώ? Ωρε φίλε, λοιπόν έχουμε παραδοσιακά φασόλια και δεν ξέρω, σουτζουκάκια τα λέμε εμείς αυτά εδώ στην Ελλάδα και παπάκια μάλλον. Μάλιστα, γι' αυτό τόσο μεγάλη ουρά. Εδώ τώρα πάλι τι είναι αυτό? Μπαίνουμε σε κάτι που έχει υπόστεγο. Ρε εσύ, πόσο μεγάλη είναι εδώ η περιοχή? Συνέχεια έτσι λες και έχει περάσει 1,5 ώρα χωρίς καφέ. Για κινητά, αρώματα, μικροηλεκτρονικά, γυαλιά οράσεως, ορολόγια και παπούτσια παντόφλες. Είμαστε Old Bazaar λοιπόν. Από την παλιά πόλη καταλήξαμε στο Old Bazaar. Τι θέλεις? Περίμενε. Πώς μπορώ να σε εξυπηρετήσω? Τι θα πάρεις? Card. No. Okay, thank you. Πρέπει να σου γίνει μάθημα αυτό. Είσαι σε Old Bazaar και έρχεσαι χωρίς μετρητά. Λοιπόν, άκου τώρα να σου πω κάτι. Από ό,τι βλέπεις το Old Bazaar είναι κάτι σαν τα δικά μας, ας πούμε, τα εποχιακά πανηγύρια. Δεν νομίζω ότι έχει μεγάλο ενδιαφέρον να το γυρίσουμε όλο. Έχουμε πάρει μια γεύση από εικόνες. Καθώς πηγαίνουμε προς το αυτοκίνητο, θέλω να μου πεις πρώτα απ' όλα τι νόμισμα έχουν στην Βόρεια Μακεδονία. Έχουν δινάριο. Έχουν δινάριο. Δέχονται όμως και ευρώ. Στα περισσότερα σημεία δέχονται και ευρώ. Με την κάρτα λίγο αντιμετωπίσαμε κάποιες δυσκολίες. Και θέλω να μου πεις και τι πληθυσμό έχει η πόλη των Σκοπίων κατά προσέγγιση. Έχουν μισό με 1 εκατομμύριο κατοίκους. Οκ. Τώρα εσύ η πόλη αυτή που βλέπεις για μισό με 1 εκατομμύριο κόσμο, θεωρείς ότι έχει υποδομές, θεωρείς ότι είναι όμορφη, θεωρείς ότι δεν ξέρω? Είναι πάρα πολύ όμορφη, έχει πολλά αγάλματα παντού. Αυτοί δεν μπεκροπίνουν τώρα τι κάνουν? Πρέπει να είναι μουσική. Δεν μπεκροπίνουν. Μουσική είναι. Όχι, όχι, αυτός παίζει μουσική, αυτός κρατάει μπουκάλι. Αυτός παίζει μουσική και αυτός παίζει μουσική. Αυτός λογικά τραγουδάει. Δες το να, τραγουδάει. Τραγουδάει, έχεις δίκιο, αλλά αυτό που κρατάει είναι μπουκάλι. Αρκούδα. Εγώ θα έλεγα ότι τρώει και πίνει. Τρώει χοιρινό και πίνει κρασί. Δεν ξέρω αν είναι κάποιοι γνωστοί, αλλά εγώ λέω σήμερα να τους βαφτίσω. Οι μπεκροκαντάδες. Τι βρήκες τώρα στο κινητό σου? Είναι ένα γνωστό γλυπτό στα Σκόπια, το οποίο λέγεται μέθηση. Η μέθηση, the drunk. Άρα? Απεικονίζει μια παρέα ανδρών που πίνουν, τραγουδούν και γενικά είναι σε κατάσταση γλεντιού. Άρα είχες δίκιο όπως πάντα. η τέχνη μου μίλησε. Και αν είχαν γούστο, θα τους είχαν ονομάσει οι μπεκροκαντάδες. Α, καλά. Σήμερα στην πόλη σας, οι μπεκροκαντάδες. Καθόμασταν που λέτε προχθές το βράδυ με την τριανταφυλλιά στο σπίτι και είχαμε ανοίξει την σελίδα του YouTube στο κανάλι και παρατηρήσαμε ότι ένα τεράστιο ποσοστό των θεατών
των βίντεο μας δεν έχουν κάνει subscribe. Κάτι το οποίο δείχνει ξεκάθαρα ότι απλά το ξεχνάει κάποιος να κάνει subscribe. Γι' αυτό τώρα που βλέπεις αυτό το απόσπασμα, πάτα το κουμπάκι subscribe, πάτα και το καμπανάκι για να σου χτυπάνε οι ενημερώσεις στα μελλοντικά μας βίντεο, για να μην χάνεις τίποτα από όλα αυτά που σου φέρνουμε στην οθόνη σου το τελευταίο τρίμηνο που ξεκινήσαμε και έχουμε κάνει τα μισά Βαλκάνια έχουμε γυρίσει. Έλα πάμε. Φτάνουμε στο σπίτι της μητέρας Τερέζας. Η μητέρα Τερέζα, αν και τιμάται ιδιαιτέρως στην Πρίστινα, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι γεννήθηκε εδώ, στα Σκόπια. Πολύ ιδιαίτερη η εμφάνισή του. Ανακατεύει πολλά διαφορετικά στοιχεία, θα έλεγα. Πέτρα, γυαλί, τσιμέντο. Οκ, δεν έχω ξαναδεί κάτι αντίστοιχο, κάτι παρόμοιο. Είναι μοναδικό. Και δίπλα ακριβώς από το σπίτι της μητέρας Τερέζας υπάρχει Ορθόδοξη Εκκλησία Κωνσταντίνου και Ελένης, με επίσης ένα ιδιαίτερο καμπαναριό από εδώ μεριά. Κάτι τέτοιο έχουμε δει στα Τύρανα, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, Τριανταφυλλιά. Στο βίντεο που κάναμε στα Τύρανα μπορείτε να δείτε κάπου εδώ ή κάπου εδώ. Το λέω γιατί στην Ελλάδα δεν συνηθίζεται να έχουμε έτσι ξεχωριστά τα καμπαναριά, ένα ολόκληρο τεράστιο ψηλό πράγμα. Το μνημείο που έχω δίπλα μου ονομάζεται Πόρτα της Μακεδονίας. Είναι ουσιαστικά μία μικρή αψίδα θριάμβου. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι ένα αντίγραφο της αψίδας θριάμβου του Παρισιού. Το συγκεκριμένο όμως μνημείο δεν κουβαλάει καμία τεράστια ιστορία πάνω του, μιας και κατασκευάστηκε σχετικά πρόσφατα, επετειακά για τα 20 χρόνια ανεξαρτησίας της Βόρειας Μακεδονίας. Το συγκεκριμένο μνημείο όμως έχει προκαλέσει πολλές αρνητικές αντιδράσεις από τους κατοίκους της χώρας, μιας και πολλοί από αυτούς το έχουν χαρακτηρίσει kitsch, ενώ πολλοί κόσμος θεωρεί ότι έχει κοστίσει πάρα πολύ ακριβά η κατασκευή του στην χώρα της Βόρειας Μακεδονίας. Το 2016 μάλιστα είχε δημιουργηθεί ολόκληρο κίνημα, το κίνημα Colorful Revolution, το οποίο έχει ρίξει τόνους χρώματος τόσο πάνω στο συγκεκριμένο μνημείο όσο και σε άλλα αγάλματα της πόλης, με σύνθημα «Εφόσον βάψατε την πόλη με ψεύτικη ιστορία, θα την βάψουμε κι εμείς πίσω». Βρισκόμαστε έξω από τον παλιό σιδηροδρομικό σταθμό της πόλης των Σκοπίων, του οποίου το εμβληματικό ρολόι παραμένει σταματημένο στις 5 και 17 το πρωί, από τότε που το 1963 χτύπησε ο φωνικός σεισμός με πάνω από 1.000 νεκρούς και 3.000 τραυματίες και δεν λειτουργήσε ποτέ ξανά. Τότε έπεσε μεγάλο μέρος του κτηρίου, αλλά αυτό που διασώθηκε σήμερα φιλοξενεί το Μουσείο της πόλης των Σκοπίων. Ωστόσο, επέλεξαν να μην ξαναλειτουργήσει το ρολόι αυτό ποτέ, ως ένα μνημείο τιμής στους ανθρώπους που χάθηκαν στο σεισμό τότε. Καθώς διασχίζουμε πάλι την πέτρινη γέφυρα των Σκοπίων, νύχτα αυτή τη φορά, τι να πρωτοπώ για αυτή τη γέφυρα. Αυτή η γέφυρα είναι η γέφυρα που αρνήθηκε να πέσει αρχικά. Το 1944 οι ναζιστικές δυνάμεις που αποχωρούσαν από την πόλη είχαν τοποθετήσει στα θεμέλια αυτής της γέφυρας τεράστιες ποσότητες από εκρηκτικά, τα οποία τελευταία στιγμή δεν εξεράγησαν. Αλλά δεν διασώθηκε μόνο από τα εκρηκτικά, διασώθηκε και άλλες φορές. Η γέφυρα αυτή γλίτωσε από δύο τεράστιους σεισμούς, έναν του 1555 και έναν του 1963. Και γλίτωσε επίσης και από την πυρπόληση της πόλης. Δηλαδή η γέφυρα αυτή έχει περάσει τα πάνδυνα και δεν έχει πέσει με τίποτα. Είναι η γέφυρα που αρνείται να πέσει. Είναι πραγματικά τόσο μεγάλη η ιστορία αυτής της γέφυρας που με έχει εντυπωσιάσει. Την πρώτη φορά που περάσαμε από εδώ δεν τα γνώριζα όλα αυτά και απλά διέσχισα μια γέφυρα. Τώρα που τα έχω διαβάσει και έχω μάθει την ιστορία αυτής της γέφυρας, την έχω διασχίσει με μια ανατριχύλα, κυριολεκτικά. Και τελειώνοντας η γέφυρα, αυτό που διακρίνουμε είναι το γνωστό άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, έτσι είναι ευρέως γνωστό. Ωστόσο, η επίσημη ονομασία του είναι Ο πολεμιστής σε άλογο. Πολεμιστής σε άλογο. Αυτή είναι η επίσημη ονομασία του, ώστε να μην υπάρχουν αντιδράσεις και προβλήματα. Και από πίσω του ακριβώς τι βλέπουμε? Τον Σταυρό της Χιλιετίας. Αφού περάσαμε όλη την ημέρα να περπατάμε την πόλη των Σκοπίων, θα πω το εξής. Αν και έχει εκατοντάδες αγάλματα τα οποία φτιάχτηκαν με το Project Skopje 2014 και ο λαός για πολλά από αυτά έχει εκδηλώσει την αντίθετη άποψή του, γιατί στοίχησαν πάρα πολύ στο κράτος της Βόρειας Μακεδονίας. Και ασχέτως που έχει χαρακτηριστεί η πόλη αυτή ως kitsch από πάρα πολύ κόσμο, ασχέτως που έχει χαρακτηριστεί ως Disneyland των Βαλκανίων από άλλους, δεν πάβει να είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι οτιδήποτε αντικρίζουμε έχει ανοικοδομηθεί μετά το 1963, μετά από τον σεισμό των 6,1 Ρίχτερ, όπου το 80% των κτηρίων της πόλης είχε καταρρεύσει. Άρα λοιπόν, μετά το 1963 άρχισε να χτίζεται η πόλη αυτή από την αρχή. Αυτό δεν μπορούμε να αμφισβητήσουμε ότι είναι εντυπωσιακό. Στο Project Skopje 2014 δημιουργήθηκαν εκατοντάδες αγάλματα στην περιοχή των Σκοπίων που χιουμοριστικά ο κόσμος λέει ότι ο αριθμός τους ξεπερνά τον αριθμό των κατοίκων εδώ.